Σταμάτα με λίγο τώρα. Aló, gol. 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 Φέρεις κάμερα, φέρεις αγώνα, να δούμε... Σου είναι τουλάρα, πραγματικά. Δεν θα μου μια ανάποδο. Σπαράει. Πες να μην πεις τα βρεθούρα. Δεν μου λες τα πράγματα. Δεν μπορεί να παρανάσει και δεν έπαιξε κάτω. Φαντής. Του πήρε παράσου. Την πόλη Φαντής, ναι. Μεγάλο! Ωραίο. Κάτω. Εγώ, ναι. Ωραίο, κάτω. Τι είναι αυτό πάλι, ποιος κουρνάρουμε. Κάτω στο γιγάρι. Ωραίο είναι. Τα πόδια τάσου, δεν είναι. Και ξέρεις, πάνω που έχει τελειώσει το τέλειο και δεν το ξαναπατήσεις. Το πήρε. Το πήρες τώρα. Πάρα πολύ σταμάτω. Ωραία, ωραία. Α, που το ξαναπατήσεις. Τι έπαιζε. Κέντρα.